της 8ης υποδρομίας. Ετοιμαζόμαστε για την εκκίνηση. Έχει δοθεί εκκίνηση. Μένει πίσω ο Μπλου Ακάλυπτος. Έχει καλή εκκίνηση η Μαντάμ, η οποία θέλει να οδηγήσει από την αρχή Investor, ο ένοχος εσωτερικά η αμαρτία. Ο Indigo Kingdom τώρα ψάχνει ένα διάδρομο να βελτιώσει τη θέση του. Στην πρωτοπορία είναι η Μαντάμ. Ο Indigo Kingdom πιέζει να περάσει αυτός. Ο ένοχος βρίσκει πέρασμα εσωτερικά και είναι σε καλή θέση. Απ' έξω τώρα ο Indigo Kingdom και πιο έξω ακόμη η αμαρτία. Με τη Μαντάμ πάντα στην πρωτοπορία. 1,5 μήκος από την αμαρτία. Ο ένοχος πάντα στην εσωτερική. Indigo Kingdom. Η Χρυσάνθη προσπαθεί και κάνει ένα ανέβασμα τώρα στην εξωτερική. Και ο Βόσπορος, ο οποίος είναι στην εξωτερική λίγο πίσω ακόμα. Μένει πιο πίσω ο Indigo Kingdom. Με την Μαντάμ να έχει το πλεονέκτημα στα 3-4 μήκη, το αυξάνει τώρα από την αμαρτία. Πιο πίσω προσπαθεί και ο Φανούρης και η Χρυσάνθη και ο Βόσπορος τώρα, καθώς η Μαντάμ έχει ξεκαθαρίσει, είναι στα 7-8 μήκη. Πιο πίσω είναι η Χρυσάνθη, είναι ο Βόσπορος και ο Φανούρης. Η Μαντάμ με μεγάλες δυνάμεις πάει στα 4-5 μήκη για να κερδίσει πολύ εύκολα. Πιο πίσω είναι ο Φανούρης, η Χρυσάνθη και ο Μπλου Ακάλυπτος. Πολύ εύκολη νίκη για την Μαντάμ. Πετυχαίνει τρίτη συνεχόμενη νίκη. Πάνω το με επανάληψη, μένει πίσω ο Μπλου Ακάλυπτος και ο Φανούρης και ο Βόσπορος. Άριστη κίνηση για τη Μαντάμ, θα πάει στην πρωτοπορία. Βλέπουμε και ο Φανούρης είναι αρκετά πίσω, τον βλέπουμε και ψάχνει διαδρόμους. Μαντάμ στο μεταξύ έχει πάρει μεγάλο πλεονέκτημα ήδη. Βλέπουμε Μαντάμ να κερδίζει εύκολα, Φανούρης, Χρυσάνθη και Μπλου Ακάλυπτος. «3-5-11-6» το αποτέλεσμα, 3-5-11-6 το αποτέλεσμα της 8ης υποδρομίας, με τον Φανούρη σε καλή εμφάνιση στα 3-20, ήταν το δεύτερο φαβορί, 2-50 στο πλασέ. Χρυσάνθη στα 24-40 τελικά και ο Μπλου Ακάλυπτος στα 51-80. Εδώ η εύκολη νικήτρια Μαντάμ, διοκτησίας του κ. Χαράλαμπου Μιχαήλ. Τρίτη συνεχόμενη νίκη, προπόνηση Γιώργου Τσελεπή, δεύτερη νίκη για τον Γιώργο Τσελεπή και hat-trick για τον Μάριο τον Μίνα. Πρόσωπο της συνάντησης, ο Μάριος, με Ροδούλα, Μικρή Σοφία και Μαντάμ. Ένατη και τελευταία υποδρομία. 1000 μέτρα, Σερξενοφών με τον Γιώργο Σταυρίδη, Αρκτηλιό με τον Καποδίστρια, Αετοράχη με τον Μίνα, Σασμός με τον Κεφάλαο, Τανχαμών με τον Ολύμπιο Γεωργίου, Μπάντιτ με τον Αδάμου, Μπούμαν με τον Πέπο, Ιορκαλής με τον Χρήμα Ανδρέου, Ντρόγκο με τον Λοΐζο Ανδρέου, Μικρός Λοΐζος με τον Κωνσταντίνο Ιωάννου, Ραμψής με τον Γιώργο Μεσίδη και Κουνιέρης με τον Κάντσαλη. Πάμε σε δεύτερη.